Έχετε λάθος εγγραφές στο κτηματολόγιο. Μάθετε πώς να τις διορθώσετε. Στην Ελλάδα, όταν στο κτηματολόγιο υπάρχουν λάθη, είτε στο όνομα του ιδιοκτήτη, είτε στα όρια του ακινήτου, τότε πρέπει να διορθωθούν. Το ισχύον ελληνικό νομικό πλαίσιο προσφέρει πολλές επιλογές, ανάλογα με το είδος του σφάλματος. Η διόρθωση μπορεί να γίνει εξοδικαστικά με αίτηση στο κτηματολόγιο για πρόδειλο σφάλμα ή με αγωγή στο ελληνικό δικαστήριο για πιο σύνθετες περιπτώσεις. Αν υπάρχει εγγραφή ως άγνωστου ιδιοκτήτη, γίνεται αίτηση στον κτηματολογικό δικαστή. Προσοχή! Στην Ελλάδα υπάρχει αυστηρή προθεσμία 8 ετών από τη δημοσίευση των κτηματολογικών πινάκων. Αν παρέλθει, το δικαίωμα διόρθωσης χάνεται οριστικά. Η διαδικασία συχνά απαιτεί τοπογραφικά ή διαμεσολάβηση. Γι' αυτό είναι σημαντικό να ξεκινήσετε έγκαιρα. Χρειάζεστε βοήθεια για τον φάκελό σας. Η ομάδα μας αναλαμβάνει από τον έλεγχο τίτλων έως την πλήρη διόρθωση εγγραφών στην Ελλάδα. Επικοινωνήστε μαζί μας για δωρεάν έλεγχο φακέλου.